Η Wikipedia είναι μια πολύγλωσση εγκυκλοπαίδεια και έτσι για ένα θέμα μπορεί να έχουμε λίμματα σε πολλές γλώσσες, τα οποία είναι συχνά ανεξάρτητα επεξεργασμένα, χωρίς να έχουν την ίδια μορφή, ύφος και περιεχόμενο. Η μετάφραση λιμάτων από μια Wikipedia σε άλλη είναι μια πρακτική που υιοθετήθηκε σχεδόν από την ίδρυσή της, προκειμένου να αναπτυχθούν γρήγορα λίμματα σε θέματα που υστερούν σε περιεχόμενο. Πολλά λίμματα στην ελληνική Wikipedia έχουν προσθεθεί ή επεκταθεί μεταφράζοντας πληροφορίες από λίμματα από τις Wikipedias άλλων γλωσσών. Υπάρχουν πολλοί τρόποι για να μεταφράσει κάποιος ένα λιμά από μια Wikipedia σε μια άλλη. Ένας πολύ εύκολος για νέους χρήστες είναι η χρήση του ενσωματωμένου μεταφραστικού εργαλείου που ελαχιστοποιεί τον χρόνο για τη μορφοποίηση και τη μεταφορά πηγών από το αρχικό λίμα στο μεταφρασμένο. Στην ελληνική Wikipedia το εργαλείο είναι ενεργοποιημένο και διαθέσιμο για όλους τους χρήστες. Στην περίπτωση που το έχετε απενεργοποιήσει, μπορείτε να το ξαναενεργοποιήσετε πηγαίνοντας στις προτιμήσεις, εκεί στην καρτέλα εμφάνιση και στην ενότητα γλώσσες. Να κάνετε στην σχετική επιλογή και αποθήκευση προτιμήσεων στον πάτο της σελίδας. Αν βρίσκεστε σε Wikipedia όπου δεν είναι ενεργοποιημένο ως επιλογή, ενδεχομένως η επιλογή ενεργοποίησης να βρίσκεται και πάλι στις προτιμήσεις ή στις λειτουργίες Beta και από εκεί στην επιλογή Content Translation. Επισημαίνουμε ότι ειδικά στην περίπτωση της αγγλικής Wikipedia, αν και είναι δυνατή η ενεργοποίηση, στην πραγματικότητα είναι περιορισμένη η πρόσβαση σε χρήστες που έχουν ήδη κάνει κατελάχιστο 500 επεξεργασίες στην αγγλική Wikipedia. Για να πάμε στο εργαλείο μετάφρασης, ο πιο εύκολος τρόπος είναι να πάμε στο μενού χρήστη και από εκεί να επιλέξουμε μεταφράσεις. Στην κεντρική σελίδα του εργαλείου μετάφρασης θα δούμε ότι υπάρχει κουμπί Νέα μετάφραση. Επίσης υπάρχουν τρεις καρτέλες. Σε στενές οθόνες πιθανόν να έχουν αντικατασταθεί από εικονίδια. Ας ξεκινήσουμε με τη νέα μετάφραση, όπου πατώντας το ανοίγει πεδίο αναζήτησης, όπου μπορούμε να πληκτρολογήσουμε τον τίτλο του λίματος που θέλουμε να μεταφράσουμε. Επίσης ανοίγει και μια λίστα με λίματα που βρίσκονται γεωγραφικά κοντά μας, ειδικά αν έχουμε ανοίξει το εργαλείο από κινητό ή λάπτοπ ή με κάποιο άλλο τρόπο γίνεται κατανοητή η τοποθεσία μας. Εμείς ας επιλέξουμε να μεταφράσουμε κάτι δικό μας. Ας προσέξουμε ότι δεξιά της αναζήτησης υπάρχει κουμπί που μας δίνει τη γλώσσα. Για να αναζητήσουμε το λίμα θα πρέπει εδώ να επιλέξουμε από ποια γλώσσα θα μεταφράσουμε. Και μόνο ξεκινώντας να πληκτρολογούμε ξεκινάει η αναζήτηση. Θα δούμε στα αποτελέσματα ότι σε ορισμένα μόνο υπάρχει η επισήμανση λείπει στα ελληνικά. Αυτή είναι πολύ χρήσιμη για να μην ξεκινήσουμε να μεταφράζουμε ένα λίμα που υπάρχει ήδη. Είναι πολύ χρήσιμο να γνωρίζουμε τον τίτλο του λίματος από πριν, ειδικά εκεί που υπάρχουν πολλές συνωνυμίες. Εδώ που δεν εμφανίζεται στα πρώτα 5 αποτελέσματα, τον πληκτρολογώ ολόκληρο. Όταν έχει εμφανιστεί στα αποτελέσματα, κάνουμε κλικ πάνω του. Επιβεβαιώνουμε ότι αυτό είναι το λίμα που θέλουμε να μεταφράσουμε από ποια γλώσσα σε ποια και πατάμε έναρξη μετάφρασης. Στην περίπτωση που δεν θέλουμε να ξεκινήσουμε αμέσως αλλά να το κρατήσουμε για αργότερα, κάνουμε κλικ στο σχετικό κουμπί. Ας ξεκινήσουμε αμέσως. Αυτό είναι το περιβάλλον μετάφρασης. Θα δούμε ότι χωρίζεται στις τρεις στήλες. Αριστερά βρίσκεται το ξενόγλωσσο λίμα πηγή. Στο κέντρο είναι η μετάφραση που κάνουμε. Δεξιά εμφανίζονται οδηγίες και εργαλεία ανάλογα με το τι κάνουμε κάθε στιγμή. Οι δύο στήλες μετάφρασης είναι οριζόντια αντιστοιχισμένες στον τίτλο, παραγράφους, τίτλους ενωτήτων και ό,τι άλλο βρίσκεται στην πηγή. Το πρώτο είναι ο τίτλος του λίματος και θα πρέπει να τον μεταφράσουμε και αυτόν αν δεν έχει ήδη μεταφραστεί αυτόματα. Από κάτω μας δίνει το σε πόσες κατηγορίες είναι ταξινομημένο το λίμα στην ξένη Wikipedia και πόσες μπόρεσαν να αντιστοιχηθούν στην ελληνική. Εδώ δεν βρέθηκε καμία και πατώντας το σύνδεσμο μας πηγαίνει στον πάτο της σελίδας όπου μπορούμε να προσθέσουμε κατηγορίες. Προσοχή όμως, οι κατηγορίες δεν είναι απλά μετάφραση των τίτλων τους. Αν δεν γνωρίζετε υπάρχουσες κατηγορίες, για παράδειγμα σε ανώτερο επίπεδο ταξινόμησης, είναι καλύτερο να μην συμπληρώσετε τίποτα. Εδώ απλά θα κάνω αναζήτηση και θα επιλέξω σκότη συγγραφής, για το οποίο μου δίνει ότι υπάρχει και όχι νέα. Επιστρέφοντας στην κορυφή μπορούμε να ξεκινήσουμε να μεταφράζουμε το ουσιαστικό περιεχόμενο και ειδικά την εισαγωγική ενότητα η οποία είναι και περίληψη του λίματος. Κάνοντας κλικ δίπλα της στο προσθήκη μετάφρασης,
Στη μεσαία στήλη μου προσθέτει εκεί μια μηχανική μετάφραση μέσω του Google Translate, μια επιλογή που βρίσκεται στην τρίτη στήλη. Θα δούμε ότι στη σχετική επιλογή μπορούμε να επιλέξουμε επίσης το Yandex Translate, απλώς να μεταφερθεί το πηγαίο κείμενο, κάτι που μπορεί να είναι καλύτερο σε σημεία όπου δεν χρειάζεται μετάφραση, ή να έχουμε μια άδεια παράγραφο αν θέλουμε να πληκτρολογήσουμε κάτι οι ίδιοι. Συνεχίζουμε απλά χρησιμοποιώντας τη μηχανική μετάφραση, την οποία μπορούμε και σχεδόν πάντα πρέπει να διορθώσουμε. Θα δούμε ότι στην τρίτη στήλη έχουμε επίσης μια γραμμή εργαλειοθήκης με βασικά εργαλεία του οπτικού επεξεργαστή. Για παράδειγμα, εδώ στην αρχή του λύματος, σχεδόν πάντα το εργαλείο μετάφρασης κάνει έντονο κείμενο και το άρθρο πριν το όνομα. Το επιλέγουμε και στην εργαλειοθήκη πατάμε το κουμπί για να το καταργήσουμε. Θα δείτε επίσης ότι πατώντας σε διαφορετικά σημεία των παραγράφων μέσα στη μετάφραση, γίνονται ελαφρές επισημάνσεις ολόκληρων των προτάσεων και ως βοήθημα επισημαίνονται οι αντίστοιχες προτάσεις στο λίμα πηγή. Ενδεχομένως να θέλουμε να αλλάξουμε κάποιες εκφράσεις ή στοιχεία της μετάφρασης, για παράδειγμα εδώ να αλλάξουμε το Σκοτσέζος σε Σκότος. Στην περίπτωση προσώπων ή τόπων με ξενόγλωσσο κύριο όνομα, συνηθίζεται να ξεκινάμε το λίμα με το όνομα στα ελληνικά και αμέσως μετά εντός παρένθεσης το όνομα στην ξενόγλωσση γραφή. Θα δούμε επίσης ότι αντιστοιχούνται τις σύνδεσμοι λιμάτων που υπάρχουν και στις δύο Wikipedias, κάτι που διαφορετικά είναι μια επίπονη διαδικασία. Πατώντας επάνω τους, θα δούμε στην τρίτη στήλη να μας διευκρινίζεται ο στόχος τους και σύνδεσμοι στο ξενόγλωσσο λίμα. Στην περίπτωση συνδέσμων που δεν μπορούν να αντιστοιχηθούν επειδή δεν υπάρχουν στην ελληνική Wikipedia, εδώ επισημαίνονται με κρίζο χρώμα. Και πατώντας επάνω, στην τρίτη στήλη μας επιτρέπει να σημειώσουμε έτσι ώστε η μετάφρασή μας να γίνει κόκκινος σύνδεσμος ή να τον παραλείψουμε. Είναι καλό να αφήνουμε κόκκινους σύνδεσμους, αλλά λόγω της διαφοράς γραφής θα πρέπει να καταργήσουμε τον σύνδεσμο και να τον αναδημιουργήσουμε. Θα δούμε επίσης ότι έχουν μεταφερθεί και οι παραπομπές, κάτι που επίσης είναι πολύ σημαντικό. Εδώ βλέπουμε ότι έχει περάσει και μορφοποιηθεί όπως πρέπει. Στην περίπτωση της δεύτερης παραπομπής θα δούμε ότι δεν εμφανίζει κάτι ορατό, αλλά αν προχωρήσουμε να την επεξεργαστούμε θα δούμε ότι μορφοποιείται μέσω ενός προτύπου. Γενικά συνηθίζουμε να αφήνουμε τις παραπομπές όπως είναι, ακόμη και αν στην αρχή μας εμφανίζονται μηνύματα σφάλματος που μπορεί να επιληθεί όταν δημοσιεύσουμε τη μετάφραση. Βοηθούμε και εμάς και το εργαλείο αν από την αρχή ακόμη πάμε στο τέλος του λύματος και πατήσουμε για μετάφραση ή στην ουσία μεταφορά αντικειμένων σχετικών με την τεκμηρίωση. Εδώ πατάμε για μετάφραση του references και μάλλον πάντα θα πρέπει να το αλλάζουμε σύμφωνα με τη σύμβαση της ελληνικής Wikipedia σε παραπομπές. Αμέσως από κάτω πατάμε για την εισαγωγή του καταλόγου παραπομπών που όσο βρισκόμαστε στο περιβάλλον μετάφρασης θα εμφανίζονται όλες. Αφού βρισκόμαστε στο τέλος του λύματος, δεν είναι κακή ιδέα να μεταφέρουμε όλα όσα θα παρεμείνουν στο τέλος, οπότε πατάμε και για τη μεταφορά αυτού του προτύπου που βρίσκεται στα περισσότερα λύματα για συγγραφής. Μην σας αποσχολεί ότι στο περιβάλλον μετάφρασης δεν θα βλέπετε τι ακριβώς κάνει το κάθε πρότυπο. Ας επιστρέψουμε για λίγο στην εισαγωγή για να συνεχίσουμε, πατώντας για τη μεταφορά της εικόνας με μετάφραση της λεζάντας. Συνεχίζουμε στην επικεφαλίδα της πρώτης ενότητας της επόμενης παραγράφου μέχρι το τέλος του λύματος. Έχοντας ολοκληρώσει την μετάφραση, επιστρέφουμε στην κορυφή, επιβεβαιώνουμε ότι είναι εντάξει, πιθανά βοηθούμενοι και από αναφορά ζητημάτων στην τρίτη στήλη. Στην κορυφή υπάρχει το κουμπί Δημοσίευση. Πατώντας το, η μετάφρασή μας δημοσιεύεται αμέσως και χωρίς άλλο βήμα ως νέο λίμα. Να γνωρίζετε ότι δεν είναι δυνατή η δημοσίευση μετάφρασης, όπου το μεγαλύτερο μέρος της είναι μη επιμελημένη μηχανική μετάφραση. Πατώντας το γρανάζι πριν τη δημοσίευση, μπορούμε να επιλέξουμε αν θέλουμε να δημοσιεύσουμε σε πρόχειρη προσωπική σελίδα, προκειμένου να την επεξεργαστούμε πριν τη μεταφέρουμε στο χώρο λιμάτων. Σε κάθε περίπτωση, αμέσως μετά τη δημοσίευση της μετάφρασης, θα πρέπει να δούμε το λίμα αν είναι εντάξει και να συνεχίσουμε να το αναπτύσσουμε.